τώρα θα περάσουμε, φίλες και φίλοι, στην ενότητα η επιχείρησή σου μπορεί, by Vodafone Business. Έχουμε λοιπόν τη χαρά να έχουμε μαζί μας την κυρία Μαριάννα Νικολάου, Διευθύντρια Εταιρικής Επικοινωνίας της Corinthian Foods, μιας εταιρείας που ιδρύθηκε το 2004 στον Σολομό Κορινθίας και έχει εξελιχθεί στη μεγαλύτερη περιφερειακή ελληνική εταιρεία βιομηχανικής εστίασης. Καλώς ήρθατε. Καλή σας ημέρα, σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Και πείτε μας με τι ακριβώς δραστηριοποιείται τώρα η επιχείρηση και σε ποιο κλάδο ακριβώς δραστηριοποιείται. Βεβαίως. Η Corinthian Foods ιδρύθηκε το 2004 με όραμα να παρέχει εξαιρετικές υπηρεσίες catering και βιομηχανικής εστίασης. Σήμερα, 20 χρόνια μετά, έχουμε καταφέρει να επεκτείνουμε τη δραστηριότητά μας και να παρέχουμε ολοκληρωμένες υπηρεσίες σύντησης, τροφοδοσίας, αποθήκευσης και διανομής τροφίμων σε δημόσιες δομές, κοινωνικές υπηρεσίες, νοσοκομιακά και πανεπιστημιακά ιδρύματα, σχολικές μονάδες και βέβαια σε εταιρείες στον ιδιωτικό τομέα. Έχουμε μια εξαιρετική ομάδα ανθρώπων που αριθμεί περισσότερους από 130 επαγγελματίες σε 11 υποκαταστήματα σε Πελοπόννησο, Αττική, Δυτική Ελλάδα, Ήπειρο, Κρήτη, νησιά Ιωνίου. Με αποτέλεσμα να έχουμε αναπτύξει έτσι το επιχειρηματικό μας αποτύπωμα σε όλη την Ελλάδα και να συνεχίζουμε διαρκώς την ανάπτυξη της εταιρείας. Είμαστε πιστοποιημένοι ως Great Place to Work και επενδύουμε συνεχώς στην διατήρηση των υψηλότερων προτύπων για το ESG, περιβάλλον, κοινωνία, εταιρική διακυβέρνηση. Διαθέτουμε και μια σύγχρονη κεντρική μονάδα στην Κόρινθο, η οποία πολύ σύντομα αναμένεται να μεταφερθεί σε νέα υπερσύγχρονη 3.600 τετραγωνικών μέτρων, η οποία θα αυξήσει την παραγωγική μας δυναμικότητα από 15.000 σε 90.000 μερίδες ημερησίως, ενσωματώνοντας νέες τεχνολογίες και αειφόρες πρακτικές. Τώρα, να μας πείτε, ποια ψηφιακά εργαλεία και λύσεις του Vodafone Business εσείς αξιοποιείτε αυτό που λέμε στην καθημερινή σας λειτουργία? Ασφαλώς. Είναι μεγάλο όφελος η συνεργασία μας με τη Vodafone. Η Corinthian Foods βρίσκεται σε διαδικασία ψηφιακού μετασχηματισμού και έτσι επενδύει στις τεχνολογικές λύσεις του Vodafone Business που βελτιώνουν την διαχείριση των μεταφορών μας, την ασφαλή αποθήκευση των προϊόντων μας και βέβαια την εσωτερική μας επικοινωνία. Μερικά από αυτά τα εργαλεία που χρησιμοποιούμε είναι η Microsoft Office 365, που βοηθάει στην συνεργασία και βέβαια βελτιώνει την οργάνωση των εργασιών μας καθημερινά. Το Vodafone Cloud μας παρέχει ασφαλή αποθήκευση δεδομένων και απομακρυσμένη πρόσβαση. Επιπλέον, η διαχείριση του εταιρικού μας στόλου μέσω του IoT Fleet Control μας δίνει τη δυνατότητα να παρακολουθούμε τα εταιρικά μας οχήματα σε πραγματικό χρόνο και έτσι βελτιώνουμε τα δρομολόγια μας και περιορίζουμε τα κόστη μας. Και από αυτά που μας λέτε, καταλαβαίνουμε ότι με αυτόν τον τρόπο το Vodafone Business έτσι έχει ενισχύσει την ανάπτυξη και τον ψηφιακό μετασχηματισμό της επιχείρησης. Ακριβώς. Μάλιστα. Ναι, να πω τελειώνοντας, μόνο αν έχουμε λίγο χρόνο, ότι έχει θέσει πραγματικά φιλόδοξους στόχους η Corinthian Foods για τα επόμενα έτη και μέσα σε αυτά ασφαλώς η τεχνολογική υποστήριξη της Vodafone παίζει καθοριστικό ρόλο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Σας ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Καλημέρα.